Η ομάδα βίωση γενικά, όπως καταλάβατε με αυτά τα οποία συζητάμε τώρα, στην πραγματικότητα ασχολείται με καταστάσεις συνείδησης. Η ιδέα βιώνω, ξέρετε, βιωματικά σεμινάρια κτλ. Μπορεί να το έχετε ακούσει πολλές φορές αυτό σαν όρο και μπορεί να σημαίνει κάτι που έχει σχέση με κάποιες δραστηριότητες κτλ. Επιτρέψτε μου λίγο να το πω μετά αυτό. Απλώς αυτό που λέμε βιώνω αντιπροσωπεύει μια κατάσταση λίγο πιο πέρα από την απλή μορφική, αντανακλαστική στάση απέναντι σε καταστάσεις, γεγονότα, συμβάντα γενικά. Αντιπροσωπεύει κάτι λίγο διαφορετικό. Ξαναγυρίζω λίγο και σας λέω ότι η ομάδα βίωση κυρίως ασχολείται με καταστάσεις συνείδησης. Καταστάσεις συνείδησης, ας πούμε ότι αυτές οι καταστάσεις συνείδησης είναι σαν μια σκάλα που έχει σκαλοπάτια. Σκεφτείτε εσείς τα μαθηματικά, που άλλα είναι τα μαθηματικά της 5ης Δημοτικού, άλλα της 3ης Γυμνασίου, άλλα της 3ης Λυκείου, άλλα πιθανώς, ας πούμε, στο 2ο-3ο έτος της σχολής στην οποία θα παρακολουθήσει κάποιος ή του διδακτορικού. Καταλαβαίνετε ότι αλλάζει η ποιότητα, ο βαθμός δυσκολίας, η θέαση των πραγμάτων είναι λίγο διαφορετική. Είναι σαφές αυτό το πράγμα. Σκεφτείτε το αντίστοιχα τώρα και για τις καταστάσεις συνείδησης, για τις συνειδησιακές καταστάσεις. Εμείς, εισαγωγικά τώρα, κοιτάζοντας τους γύρω μας, θεωρούμε ότι όλοι είμαστε άνθρωποι. Αλλά δεν είναι η συνειδησιακή κατάσταση. Δεν μιλάω για την οικονομική κατάσταση, τη σκάλα των οικονομικών, ας πούμε. Δεν μιλάω για τη σκάλα, ξέρω εγώ, πέστε το πανεπιστημιακών σπουδών ή κάτι άλλο. Δεν μιλάω για αυτά. Μιλάω για τη σκάλα της συνειδητότητας, της ξυπνητότητας. Αυτή διαφέρει. Μόνο που δεν είναι εύκολο να γίνει ειδωτή. Δεν είναι εύκολο να γίνει αντιληπτή με τις 5 αισθήσεις. Το κεφάλαιο 5 αισθήσεις νομίζω ότι θα πρέπει να το δούμε πάρα πολύ εάν θέλουμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Γιατί πολλοί από εσάς ζητήσαν να δούμε το θέμα του διαλογισμού και τα λοιπά και λέω ναι στην ώρα του, αλλά κατά κάποιο τρόπο πρέπει πιο πριν να εξηγήσουμε κάποια πράγματα. Ας πούμε θεωρητικά την άλλη Δευτέρα θα μιλήσουμε ακριβώς γι' αυτό. Δηλαδή θα κάνουμε μια προσέγγιση και σε σχέση με αυτό που λέμε κβαντική φυσική να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα ως προς το τι πραγματικά είμαστε και τι είναι αυτό το οποίο μας περιβάλλει. Και να το πάω και λίγο ακόμη πιο πέρα. Οι συναντήσεις αυτές θα έχουν τέτοιο χαρακτήρα, δηλαδή θα έχει και στοιχεία επιστημονικής προσέγγισης, θα έχει και ιστορικά στοιχεία, αλλά κυρίως όμως αυτό το οποίο θέλω να το δούμε έτσι σαν συνολική εικόνα είναι του να φτάσουμε σε ένα σημείο του να μην στεκόμαστε στο τι έχει υποθεί ή στο τι είναι οι γνώμες αυτών ή τι είπε ο τάδε, ας πούμε, σπουδαίος της Ανατολής, της Δύσης, του Νότου ή του Βορρά. Θέλω να φτάσουμε τελικά σε ένα σημείο στο οποίο αυτή η συνειδησιακή κατάσταση να έχει πρόσβαση σε κάτι που τώρα τελείως αυθαίρετα το ονομάζω σιωπηλή γνώση. Σε ένα χώρο που, ας το πούμε έτσι, αντλείται μια μορφή γνώσης, όχι με την έννοια των ήχων, των λέξεων ή κάτι άλλο. Θα χρησιμοποιήσω τη λέξη έμπνευση, διαίσθηση για να σας δώσω έτσι μια εικόνα σε σχέση με αυτό.
Τώρα η ομάδα βίωση, λοιπόν, το προχωράω λίγο, επιπλέον κάνει και διάφορα πράγματα τα οποία έχουν σχέση με αυτό. Χαρακτηριστικά, επειδή ένας φίλος μου έγραψε κάτι σχετικά, ένα από αυτά με τα οποία ασχολείται είναι και το λεγόμενο μια, ας την πούμε, ανατολίτικης προέλευσης κινητική άσκηση, η οποία έχει τις ρίζες της στην τελείως αρχαίγονη ιατρική προσέγγιση. Αλλά μια ιατρική προσέγγιση η οποία δεν βασιζόταν απλά σε συμπτωματολογική στάση, αλλά πήγαινε και λίγο πιο μέσα. Λέγεται Tai Chi Chuan, πιθανώς το έχετε ακούσει, το οποίο, όπως και πριν που σας έλεγα, του πώς μπορεί κάποιος να σταθεί απέναντι στον ομιλητή, σε ένα οποιοδήποτε γεγονός, ας πούμε, της καθημερινότητας, και σε εκείνο εκεί, στο Tai Chi, το οποίο είναι μια πολύ ήπια γυμναστική, ας την πούμε έτσι, μπορεί κάποιος να σταθεί κάνοντας κάποιες ασκήσεις, ας τις πούμε έτσι, οι οποίες βοηθάνε μυοσκελετικά το σώμα, ας πούμε, κτλ. Μπορεί σε ένα άλλο επίπεδο να το δει σαν ενεργειακή αναβάθμιση του οργανισμού, γιατί αυτή η προσέγγιση, η λεγόμενη παραδοσιακή κινέζικη ιατρική, δεν βλέπει απλά το σώμα, ότι πονάει εδώ και άρα πρέπει να πάρω ένα χαπάκι το οποίο θα κάνει αυτό, αλλά το βλέπει ότι η ενέργεια, έτσι όπως κινείται μέσα από κάποια κανάλια, τους μεσημβρινούς και τα λοιπά, ας πούμε, κάπου έχει μπλοκάρει. Οπότε δουλεύει πάνω σε αυτά. Η πιο κλασική προσέγγιση από αυτό φυσικά είναι ο βελονισμός γνωστός, που αντίστοιχα βάζουν κάτι βελόνες και τα λοιπά. Θα σας πω ότι ο βελονισμός, σύμφωνα με αυτό το σύστημα της ιατρικής, τώρα πλατιάζω λίγο, αλλά δεν πειράζει, είναι λίγο αναγνωριστική η σημερινή συνάντηση. Σύμφωνα λοιπόν με αυτό το σύστημα της ιατρικής, είναι κάπου 10ο στη σειρά. Δηλαδή, το πιο σημαντικό, ας το πούμε έτσι, μέρος αυτής της θεραπευτικής προσέγγισης, ας την πούμε έτσι, είναι ο διαλογισμός. Σαν δεύτερο είναι τα Tai Chi Chi Kung, που λέγονται ενεργειακές ασκήσεις δηλαδή. Σαν τρίτο είναι κάποιες μορφές μασάζ, σιάτσου, ξέρετε, τέτοια πράγματα, μόξα, έχουν διάφορες τέλος πάντων, και κάπου κοντά στο 9-10 νομίζω, αν θυμάμαι καλά, είναι ο βελονισμός. Αλλά τέλος πάντων αυτό όμως έχει γίνει πολύ γνωστό στον κόσμο. Έλεγα λοιπόν ότι σε ένα δεύτερο επίπεδο το κοιτάζουμε από ενεργειακή άποψη. Σε ένα τρίτο όμως επίπεδο είναι αυτό το οποίο λέμε διαλογισμός σε κίνηση. Δηλαδή το ζητούμενο στην ιδέα του διαλογισμού, για την οποία κάποια στιγμή θα μιλήσουμε, όχι μακριά, την Τετάρτη που έρχεται, αλλά θα είναι μια πρώτη προσέγγιση, γιατί αυτό το οποίο θα κάνουμε εδώ σε αυτές τις συναντήσεις, σκεφτείτε εσείς μια σπυροειδή κίνηση, στην οποία πιάνουμε κάποια θέματα, τα οποία τα περνάμε σε ένα βαθύτερο επίπεδο και σε ένα βαθύτερο επίπεδο, και αυτή θα είναι η διαδρομή.